Και ο λόγος που βγάζουμε τα παπούτσια σήμερα είναι να καταλάβουμε τι σημαίνει να είσαι χωρίς παπούτσια. Χέρια ψηλά, όλοι χέρια ψηλά, όλοι χέρια ψηλά. Όλοι. Βγάζουμε τα παπούτσια μας για να νιώσουμε πόσο σημαντικά είναι στη ζωή ενός παιδιού. Σήμερα βγάζουμε τα παπούτσια μας μαζί με χιλιάδες ανθρώπους από όλο τον κόσμο γιατί συμμετέχουμε στο One Day Without Shoes. Η Tom's έχει χαρίσει εκατομμύρια ζευγάρια καινούρια παπούτσια σε παιδιά που έχουν ανάγκη. Τους έχει ειλικρινά αλλάξει τη ζωή τους. Φαντάζομαι το μεγάλο. Εκατομμύρια παιδιά ζουν χωρίς παπούτσια, κινδυνεύοντας από ασθένειες και τραυματισμούς. Τα παπούτσια είναι το πρώτο κρίσιμο βήμα στην υγεία και στη μόρφωση.